Καλημέρα φίλοι μου. Σήμερα θα κάνω ένα βιντεάκι από κάτι που μου είπε ένας φίλος του καναλιού, να παρουσιάσω το GLX. Μιας και έχει καλή μέρα σήμερα, λέω ας το κάνουμε. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε πρώτα από το σκέλετο και να πάμε στο μοτέρ. Πρώτον, το μηχανάκι είναι πολλών χρόνων. Το είχα πάρει όταν ήμουν 15 χρονών και τώρα είμαι 40. Είναι όλα γνήσια πάνω του. Τα πάντα, και αν δεν είναι γνήσια είναι τα κεκάβα. Έχω κλείσει τα μπροστινά φλας, δεν μου άρεσαν. Τα πλαστικά τα φοράμε όλα. Γνήσια φανάρια. Λασποτήρες μέχρι και σέλες είναι τα πάντα γνήσια. Σέλα αυτή την είχα παραγγείλει από τη Honda, γιατί δεν είχε το μηχανάκι σε σέλα, δεν το πήρα. 230 ευρώ χωρίς τα λάστιχα και χωρίς το κλίστρο, τα οποία τα έβαλα μετά. Αυτά τα λέγει με το σκυλιτό. Άλλωστε τι να πεις περισσότερο. Ένα σκυλιτός είναι GLX. Και είναι και το μοντέλο που έβγαινε με την κόντρα μπροστά. Τώρα από μοτέρ είναι κατά 90% να πούμε τα κεκάβα, γιατί τα κάρτερ και το σασμάν δεν είναι. Φοράω κεφαλή την 2SM με τον αποσυμπιεστή, γι' αυτό και αυτό το καπάκι. Και είναι όντως 2SM, την είχα βρει ατόφια. Φοράω το 28 το κέχιν, το γνήσιο, το πλακέ, με εισαγωγή αέρα της τεκεκάβα. Λευγεδάκι κοιτάκο και καπάκι διάφανο, το οποίο είναι aftermarket, δεν ξέρω τι μάρκα, μου το έχει κάνει δώρα ένας φίλος. Και λιδροπίστωνα Νικασίλ το 57 το σκάτ, που είναι με το μικρό το έμβολο, και ψυγείο τα κεκάβα. Στο συμπλέκτη, επειδή πρώτα είχα βάλει το κινέζικο, τώρα μέσα φοράει καμπάνα και γρανάζει τα κεκάβα. Κράτησα όμως το κινέζικο το καπάκι, γιατί είναι απίστευτα εύκολο να αλλάξεις τώρα φελά ελαττήρια αν θες, χωρίς καν να βγάλεις λάδια. Έτσι όπως είναι στο μονό, λύνεις το καπάκι, βγάζεις τη μανιβέλα και ανοίγεις, και ούτε τρέχουν λάδια έξω. Και δεν θέλει και φλάτζα, γιατί εδώ έχει μια τσιμούχα μέσα στο καπάκι. Γι' αυτό το έχω κρατήσει, είναι πολύ βολικό και πολύ βολικό. Από ρεύματα μετά, δεν είπα για το στρόφαλο. Φοράω 56 στρόφαλο με την μακριά την πιέλα, την 101,4. Γι' αυτό και το πλακάκι, δεν ξέρω αν φαίνεται, ένα μικρό πλακάκι. Από ρέματα φοράω πολλαπλασιαστή MSD και ηλεκτρονική Ignitec, η οποία μέσω ηλεκτρονικής είναι συνδεμένο και το κοντέρ για να παίρνει στροφές. Το οποίο τα έχω συνδέσει όλα. Κάνει λίγο ντυλιά τώρα εδώ. Εδώ είναι το βολτόμετρο για να βλέπω, για να έχω ρεύμα κιόλας να πάρω το μηχανάκι. Και εδώ είναι η θερμοκρασία, η οποία κάνει λίγο παιχνίδια τώρα. Στο κινητό φαίνεται έτσι. Από κοντά δεν φαίνεται. 15,7 έχουμε σε θερμοκρασία αυτή τη στιγμή, περιβάλλοντος. Και τη θερμοκρασία την έχω συνδέσει εδώ από κάτω. Φαίνεται στην τάπα, στην τάπα λαδιού της τεκεκάβα, την οποία την ξετρύπησα λίγο και πέρασε ο αισθητήρας. Και κάτι που ξέχασα να πω, το μηχανάκι φοράει shifter και launch control, γι' αυτό και το shift light, γιατί ο οδηγός που το έτρεχε να βλέπει και πότε να αλλάζει ταχύτητα. Το launch control είναι συνδεμένο εδώ στο συμπλέκτη. Βλέπετε τη βαλβίδα έχει σε βαλβίδα φρένου. Όταν είναι στην εκκίνηση και κρατάει το συμπλέκτη, βαράει launch. Μόλις τα αφήσει, ξεκινάει. Και το shifter, το οποίο βρίσκεται εδώ κάτω, δεν είναι τίποτα, μια ηλεκτροβαλβίδα συνδεμένη ουσιαστικά, και όταν πατάς τα γήτα ξεκινάς
με συμπλέκτη και μετά μπορείς να τις βάλεις. Με το που το πατάς, πατάει και η ηλεκτροβολβίδα και κόβει από ρεύμα το shifter. Αυτό. Τον αποσυμπιστή τον είχα βάλει γιατί είχα ένα θέμα με τη μανιβέλα. Έσπαγα συνέχεια άξονες. Είχα λύσει 2 φορές το μοτέρ για να αλλάζω άξονες. Και πήρα τον αποσυμπιστή και έτσι σύχασα. Τώρα παίρνει μπροστά και με το χέρι. Το μεταξύ έχουμε και καιρό να το βάλω. Κάτσε να τραβήξουμε αέρα γιατί δεν νομίζω να πάρει και αμέσως. Κάτσε πάμε το πόδι γιατί... Και αυτό δουλεύει πιο στρωτά. Κάτσε να το σβήσουμε για να μιλάμε γιατί πολύ φασάρια κάνει. Η εξάτμιση είναι της over, η τιτανίο, η οποία περνάει ακριβώς κάτω από το μηχανάκι και έτσι δεν με αφήνει να έχω διπλό σκαράκι. Δεν με ενδιαφέρει τόσο πολύ αυτό όσο η δουλειά που κάνει η over, γιατί την έχουμε δει στο δυναμόμετρο, κάνει δουλειά, κρατάει. Πάμε τη συνέχεια γιατί χτύπησε το κινητό και κόψαμε. Λοιπόν, έλεγα για την over ότι κρατάει τα άλογα. Το είδαμε και στο δυναμόμετρο. Επειδή τελευταία δυναμομέτρηση βρήκα ένα βιντεάκι, την έχω κάνει πριν 7 χρόνια. Θα το ανεβάσω και αυτό στο κανάλι. Και έχει δείξει το μηχανάκι 19,5 άλογα. 19,46 για την ακρίβεια. Αυτά για το μηχανάκι. Τώρα μικρό αξεσουάρ. Είχα τη λόξα που λέμε έτσι, μετά ήθελα να βάλω και άλλα πραγματάκια, πήρα μέχρι και τις μανέτες. Εδώ έχω κόψει από άλλο μοντέλο και το έχω κολλήσει τη βάση της μανέτας για να έχω τον συμπλέκτη. Κάτι αυτοκολλητάκια που παρήγγειλα από έξω στα Κεκάβα. Μόνο καλά καύσιμα γιατί είναι κινητήρα στα Κεκάβα. Και τα Κεκάβα Japan αυτό που το βάζουν στα ζυτάκια στο τιμόνι. Είχα και ζυτάκι. Εκεί είχα βάλει κανονικά. Εδώ το έβαλα γιατί έτσι μου άρεσε. Και κλειδάκι τα Κεκάβα. Που σου έρχεται άκοφτο, είναι το έμβολο του Κεκάβα. Σου έρχεται άκοφτο απ' έξω και πας ένα κλειδαράκι και το κόβει. Με το δικό σου κλειδί το γνήσιο. Και αντίβαρα τα Κεκάβα τα οποία ένα βράδυ έχασε το άλλο. Πάνε 30 ευρώ στο δρόμο. Και χειρολαβές κοιτάκο. Αναρτήστε και κάβα έχω βάλει πίσω. Πολύ καλές. Αυτές τις έβαλα γιατί λόγω ότι είναι χαμηλά εξάτμιση, με ό,τι ανάρτηση και να βάζα, σε κάτι λακκούβες ή αν είχε ανομαλία ο δρόμος και με δεύτερο άτομο έβρισκε. Και για να μην κάνω ζημιά στην εξάτμιση, έψαχνα να βρω ανάλογη ανάρτηση. Και κατέληξε στην τακεκάβα. Είναι αυτό που λένε ότι πληρώνεις παίρνεις. Ή η τακεκάβα που φρόντισε γιατί ήξερε τι έχει το μοτέρ της και έπρεπε να τα βγάλει σωστά όλα. Αυτά τα λίγα για το μηχανάκι μου. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βιντεάκι. Τα λέμε στο επόμενο.